Το ταξίδι του Σάινους Ρινς για να σώσει την Καθαρομητούπολη. Μια φορά και έναν καιρό, στο βασίλειο της Αναπνοής ζούσε ο Σάινους Ρινς, ο ήρωας της μύτης. Ο Σάινους Ρινς είχε ένα πολύ ιδιαίτερο ταλέντο. Μπορούσε να βοηθά τις μύτες να προστατεύονται από σκόνες, μικρόβια και ενοχλητικούς ιούς για να αναπνέουν ελεύθερα. Ο Σάινους Ρινς δεν ήταν μόνος του. Ο καλύτερος του φίλος ήταν ο Δόκτωρ Περδίκης, ένας σοφός γιατρός που ήξερε όλα τα μυστικά της μύτης. Μαζί είχαν μία αποστολή: να κρατήσουν τις μύτες όλων των κατοίκων του βασιλείου καθαρές και υγιείς, ώστε όλοι να αναπνέουν ελεύθερα και τα παιδιά να μπορούν να παίζουν, να γελούν και να κοιμούνται χωρίς προβλήματα. Η κλήση για βοήθεια. Επίγον. Μια μέρα έφτασε ένα επίγον μήνυμα από το χωριό Καθαρομητούπολη. Οι κάτοικοι υπέφεραν, τα παιδιά είχαν κρυολογήσει, οι μύτες τους ήταν βουλωμένες και έτρεχαν, αλλά και οι μεγάλοι πάλευαν με αλλεργίες, φτερνίζονταν συνέχεια και η γρίπη είχε κάνει το χωριό να χάσει το χαμόγελό του. Ο Σάινους Ρινς και ο Δόκτωρ Περδίκης δεν έχασαν χρόνο, φόρτωσαν το μαγικό διάλειμμα ρηνικής πλύσης που είχε τη δύναμη να ξεπλένει ό,τι ενοχλούσε τις μύτες και ξεκίνησαν το ταξίδι τους. Το ταξίδι. Δεν είχαν προλάβει να κάνουν πολύ δρόμο όταν συνάντησαν ένα στενό πέρασμα μέσα στα παγωμένα βουνά. Βρήκαν όμως το πέρασμα κλειστό, γιατί ένα χειμωνιάτικο κρύωμα μπλόκαρε το δρόμο τους μαζί με ένα στρατό από μικρόβια. «Δεν θα σας αφήσω να περάσετε! Οι μύτες θα μείνουν μπουκωμένες!» αγριοφώναξε το χειμωνιάτικο κρύωμα. Ο Σάινους Ρινς, γεμάτος θάρρος, του απάντησε: «Μην ξεχνάς, έχουμε ένα μαγικό διάλειμμα που μπορεί να ξεμπουκώσει κάθε μύτη. Η ειρηνική πλύση μπορεί να καθαρίσει, να ανοίξει μπλοκαρισμένα ρουθούνια και να προστατεύσει. Δεν σε φοβόμαστε!» Ο Σάινους Ρινς έριξε θεραπευτικό διάλειμμα πάνω στο στρατό των μικροβίων και αυτά εξαφανίστηκαν. Το χειμωνιάτικο κρύωμα τρόμαξε και έφυγε ντροπιασμένο και το ταξίδι συνεχίστηκε. Λίγο αργότερα σε μια πεδιάδα συνάντησαν το επόμενο εμπόδιο. Ο άνεμος σκόνης φυσούσε δυνατά και μπέρδευε τα πάντα στον αέρα. Ο Σάινους Ρινς του φώναξε: «Άνεμε, σταμάτα, οι μύτες υποφέρουν». Ο άνεμος απάντησε: «Μόνο αν λύσετε το ένιγμά μου θα σας αφήσω να περάσετε». Ο άνεμος είπε το ένιγμά του: «Ποιος μπορεί να καθαρίσει αυτό που δεν βλέπει, αλλά πάντα το αισθάνεται?» Ο Σάινους Ρινς του φώναξε: «Ειρηνική πλύση». Ο άνεμος ξαφνιάστηκε που ήξεραν τη σωστή απάντηση, σταμάτησε να φυσάει και τους άφησε να προχωρήσουν. Η μάχη. Φτάνοντας στην Καθαρομητούπολη, ο Σάινους Ρινς βρήκε τους κατοίκους να πολεμούν με μεγάλες απώλειες. Στρατιές μικροβίων είχαν εισβάλει στις μύτες τους μαζί με γύρι και σκόνη που έκαναν τα παιδιά να κλαίνε απαρηγόρητα και τους γονείς να ψάχνουν βοήθεια απελπισμένοι. Ο Σάινους Ρινς ήξερε ότι η μάχη θα είναι δύσκολη, αλλά είχε στα χέρια του το πιο ισχυρό όπλο. Άρχισε να ρίχνει απαλά θεραπευτικό διάλειμμα στις μύτες όλων, απομακρύνοντας μικρόβια και κάθε τι που μπλόκαρε την αναπνοή τους. Τα παιδιά γέλασαν με ανακούφιση και οι γονείς τον ευχαρίστησαν θερμά. Ένα μικρό αγόρι, ο Αναστάσης, αγκάλιασε το Σάινους Ρινς και του είπε: «Σε παρακαλούμε, μείνε μαζί μας, Σάινους Ρινς, σε έχουμε ανάγκη κάθε εποχή». Ο Σάινους Ρινς απάντησε: «Εντάξει λοιπόν, υπόσχομαι ότι θα είμαι πάντα εδώ όποτε με χρειαστείτε και εσύ θα γίνεις ο βοηθός μου. Θα ακούσεις προσεκτικά τον Δόκτορα Περδίκη και θα δείξεις στους κατοίκους όλου του βασιλείου πώς να χρησιμοποιούν το μαγικό μου διάλειμμα, ώστε κάθε μύτη να είναι πάντα καθαρή. Δέχεσαι?» Ο Αναστάσης φώναξε με ενθουσιασμό: «Ναι!»
Το ευτυχισμένο τέλος. Από εκείνη τη μέρα η Καθαρομητούπολη δεν φοβόταν πια τα μικρόβια. Οι κάτοικοι έμαθαν να χρησιμοποιούν το μαγικό μπουκαλάκι του Σάινους Ρινς και να φροντίζουν τις μύτες τους με τις οδηγίες του δόκτορα Περδίκη. Και έτσι, στο βασίλειο της αναπνοής, οι μύτες παρέμειναν πάντα καθαρές και υγιείς, χάρη στο γενναίο Σάινους Ρινς, τον ήρωα της μύτης. Επίλογος από τον δόκτορα Περδίκη. Ο Σάινους Ρινς είναι ο ήρωας του παραμυθιού, αλλά εσείς, οι γονείς, είστε οι ήρωες της καθημερινής ζωής. Η δική σας αποστολή είναι όταν πηγαίνετε στο φαρμακείο να επιλέγετε τον πιο φυσικό και ασφαλή τρόπο να κρατήσετε τη μύτη των παιδιών σας καθαρή και προστατευμένη. Η επιλογή είναι μία. Ρινικές πλύσεις με Σάινους Ρινς. Εμπιστευτείτε το Σάινους Ρινς για την υγεία της οικογένειάς σας, για χαρούμενες μύτες και παραμυθένια ελεύθερη αναπνοή.